Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Σήμερα η εκπομπή μας είναι αφιερωμένη στο Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Κήτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνος, κύριο Αγαθόνικο. Με όχημα την Εγνατία τηλεόραση και μέσα από την εκπομπή Αφετηρία θα κάνουμε ένα ξεχωριστό δρομολόγιο στο χρόνο και στην ιστορία. Από τα Χριστούγεννα του 1985 μέχρι και σήμερα. Ήταν τότε που ο νεοεκλεγής επίσκοπος Αγαθόνικος Φατούρος ερχόταν στην Κατερίνη και ενθρονιζόταν Μητροπολίτης στη θέση του αποβιώσαντος Βαρνάβα Τζορτζάτου. Από τότε πέρασαν 28 ολόκληρα χρόνια. 28 χρόνια προσφοράς και αγάπης στην Κατερίνη, στην Πιερία, στη Μακεδονία. Αγαθονίκου του Σεβασμιωτάτου Άξιος! Άξιος! Ο Μητροπολίτης Κήτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνος, υπέρτιμος και έξαρχος πάσης Πιερίας, Αγαθόνικος Φατούρος, κατά κόσμον Γεώργιος Φατούρος, γεννήθηκε στο Αίγυο το 1937 και σπούδασε στη Θεολογική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών. Το 1960 χειροτονήθηκε διάκονος υπό του αημνίστου Μητροπολίτου Τρίκης και Σταγών Διονυσίου, ενώ πρεσβύτερος υπό του αημνίστου Μητροπολίτου Γόρτινος και Μεγαλοπόλεως Ευσταθίου. Υπηρέτησε ως ιεροκήρυξ στην Ιερά Μητρόπολη Γόρτινος και στην Ιερά Αρχιεπισκοπή Αθηνών. Διετέλεσε καθηγητής και διευθυντής της Εκκλησιαστικής Σχολής Τίνου, καθώς και διευθυντής του Γραφείου Ιεροκηρύκων και Νεότητος της Αρχιεπισκοπής Αθηνών. Το 1985 εξελέγει Μητροπολίτης Κήτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνα, αναπτύσσοντας σημαντική πνευματική, κοινωνική και φιλανθρωπική δράση. Στη Μητροπολιτική του περιφέρεια λειτουργούν 3 πνευματικά κέντρα, η Βαρνάβιος Εκκλησιαστική Βιβλιοθήκη, που ιδρύθηκε από τον ίδιο στη μνήμη του προκατόχου του Βαρνάβα Τζορτζάτου, εκκλησιαστικό φροντιστήριο, 2 γυροκομεία, το συσίτιο Άρτος ο Επιούσιος, καθώς και άλλες κοινοφελείς υπηρεσίες. Σε
Σήμερα ο Σεβασμιότατος Κύριος Αγαθόνικος ασθενήσων δοκιμάζεται. Μαζί του δοκιμάζεται και η Ιερά Μητρόπολη Κήτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνος. Δοκιμάζεται το χριστεπώνυμο πλήρωμα της τοπικής εκκλησίας. Θα μπορούσαμε όμως να πούμε ότι δοκιμάζεται, κρίνεται ακόμα και αυτή η Ιερά Σύνοδος της Εκκλησίας της Ελλάδος. Ωστόσο δεν θα θέλαμε να μείνουμε στο σήμερα. Θα θέλαμε να μεταφερθούμε 28 χρόνια πριν. Ήταν τότε που ο Σεβασμιότατος Κύριος Αγαθόνικος, καταγόμενος από την Νότιο Ελλάδα, από το Αίγιο, ερχόταν στην Κατερίνη και ενθρονιζόταν. Πώς ο Σεβασμιότατος δέχθηκε το λαό της Μακεδονίας, το λαό της Πιερίας, και πώς αυτός ο λαός εκείνη την εποχή δέχθηκε το νέο του επίσκοπο? Νομίζω ότι από τη στιγμή που χειροτονήθηκε ως Μητροπολίτης, επίσκοπος και ενθρονίστηκε, ήταν σαν να ήταν προορισμένος να γίνει επίσκοπος Μητροπολίτης στην Πιερία. Αγάπησε και αγαπά πάρα πολύ την Πιερία, και αυτό φαίνεται σε όλες τις διαστάσεις. Από τους ανθρώπους που έφερε σιγά σιγά κοντά στην Εκκλησία, τους ανθρώπους που χειροτώνησε και σήμερα υπηρετούν το ποιμαντικό έργο της Εκκλησίας, από τις εκκλησίες σιγά σιγά που τις καινούργιες εκκλησίες που δημιουργήθηκαν. Εγώ είχα την τύχη και έχω την τύχη να είμαι στην Ιεραρχική Επιτροπή του Τιμίου Σταυρού, που με βοήθησε πάρα πολύ και ήθελε πάρα πολύ ο Μητροπολίτης στην περιοχή μας, στην περιοχή των Χειρών και Εθνικού Σταδίου, να γίνει μια εκκλησία, και βοήθησε πάρα πολύ προς αυτό. Και νομίζω ότι είναι ένα θαύμα αυτή η εκκλησία, ναι, το πώς ιδρύθηκε, πώς κατασκευάστηκε. Πώς κατασκευάστηκε, πώς γέμισε από κόσμο με αγάπη, με πολύ καλή συνεργασία. Ήθελε και το όνομα του Τιμίου Σταυρού ο Δεσπότης μας, παρόν πάντοτε σε όλες τις στιγμές, τις μεγάλες στιγμές της Εκκλησίας μας, στον Τίμιο Σταυρό, στην Επιβαντή του Κυρίου, και νομίζω ότι αγαπά, αλλά και ο ίδιος ο κόσμος της Πιερίας, οι χριστιανοί, αλλά και όλοι οι άνθρωποι, ακόμα και οι άνθρωποι αυτοί που κρατούν μια απόσταση από την Ορθόδοξη Εκκλησία, οι άνθρωποι που έχουν κάποια διαφορετικά, πιστεύω, δεν νομίζω ότι υπάρχει άνθρωπος, προσωπικά δεν έχω συναντήσει άνθρωπο ο οποίος να μην έχει μια συμπαθητική, τουλάχιστον, να μην πω στάση αγάπης, γιατί οι περισσότεροι έχουν στάση αγάπης, αλλά και ακόμα και οι άνθρωποι αυτοί που κρατούν μια απόσταση από την Εκκλησία έχουν προς τον Μητροπολίτη μας μια στάση συμπάθειας, και μια στάση αγάπης, θα έλεγα και αυτή, γιατί βλέπουν το πόσο αγκαλιάζει με αγάπη όλους τους ανθρώπους, χωρίς καμία διάκριση. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα πολύ βασικό χαρακτηριστικό του, μαζί με την ταπεινότητα βέβαια. Έτσι, γιατί είναι ένας άνθρωπος που ποτέ δεν έδειξε κάποιο στοιχείο που να θέλει να αναδείξει τον εαυτό του σε κάτι, αλλά πάντοτε αυτό που έβαζε σε προτεραιότητα ήταν ο άνθρωπος, ήταν η σωστή συνεργασία, και ήταν ο ίδιος να υπηρετήσει σωστά αυτό το έργο το οποίο το ανατέθηκε, και νομίζω το υπηρέτησε και το υπηρετεί με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Την πρώτη χρονιά που ήρθε πήγαμε στο Σβορώνο για να λειτουργήσει, το Αγίου Αντωνίου, και εκεί χαιρετήθηκε με τον ιεροψάλτη τότε, και το απόγευμα τον συνάντησα στο Σβορώνο. Ενθουσιάστηκε τόσο που είδε το Δεσπότη εκείνη την ημέρα και μιλήσαν
2-3 λεπτά. Που όλη την ημέρα δεν πήγε στο σπίτι του παρά γυρνούσε και έβρισκε τον κόσμο και τους έλεγε σήμερα μίλησα με τον Δεσπότη, ενθουσιάστηκα έτσι. Και τον είδα το βράδυ εγώ και μου λέει δεν πήγα στο σπίτι, είμαι ενθουσιασμένος. Καλά, του λέω, δεν έφαγες, γιατί συναντηθήκαμε τυχαία έξω. Χόρτασα που είδα μόνο το Δεσπότη σήμερα. Και είχε 15-20 μέρες ο Δεσπότης περίπου. 14 χρόνια μετά την ενθρόνησή του, ο κύριος Αγαθώνικος δίνει την πρώτη του συνέντευξη στην Πιερία. Δίνει την πρώτη του συνέντευξη στην Ερμής τηλεόραση και στον τότε δημοσιογράφο του καναλιού, Χρήστο Γιαννούλη, σήμερα δημοσιογράφο της ΕΡΤ3. Ο κύριος Αγαθώνικος δέχεται σειρά ερωτήσεων και αναγκάζεται να μιλήσει για τη ζωή και το έργο του. Μιλά για διάφορα εκκλησιαστικά θέματα και προβλήματα. Δίνει τις δικές του εξηγήσεις και ερμηνείες. Μιλά για το πνευματικό έργο της Εκκλησίας και στη συνέχεια μιλά για το φιλανθρωπικό της έργο. Το κύριο έργο μου είναι να διαπλάσω τις συνειδήσεις. Το κύριο έργο της Εκκλησίας είναι η ανάπτυξη μιας κοινωνίας, κύριε Γιαννούλη, με άλλα λόγια. Δεν είναι καταρχήν το χρήμα και τα υλικά αγαθά και οι τεχνολογίες. Η ανάπτυξη μιας κοινωνίας, λέω καταρχήν, δεν είναι αυτό. Είναι η διάπλαση των συνειδήσεων και η ορίμανση των συμπεριφορών. Εκεί εστιάζεται το κύριο έργο της Εκκλησίας. Μαζί όμως με όλα αυτά πρέπει να έχει και τη φιλανθρωπία. Γι' αυτό στα πρώτα μου χρόνια έδωσα ένα μεγάλο βάρος κεντρικό σε αυτό το σημείο και είπα, όπως είχα πει στην ενθρόνησή μου, εκείνο που με ενδιαφέρει περισσότερο είναι το πνευματικό μέρος και σε αυτό το μέρος θα μου επιτραπεί να ρυθμίσω μερικά πράγματα. Έχουμε επισκεφθεί πολλές περιοχές της χώρας μας και φτωχότερες και πλουσιότερες από την περιοχή μας. Εκεί οι φτωχότερες περιοχές είχαν πρόβλημα με κόσμο φτωχό και οι ανάγκες τους έκαναν να δημιουργήσουν κάποια συσίτια. Τα είδαμε αυτά στην πορεία επάνω ο Σεβασμιότατος, τα είδε, και όταν άρχισε κάποια κρίση να χτυπάει και την περιοχή μας, δημιούργησε αυτά τα συσίτια, τα οποία τα αγκάλιασε ο κόσμος, διότι πολλοί επιχειρηματίες δώσαν είτε από το ειστέρημά τους είτε από το περίσσευμά τους τρόφιμα, δώρο. Πολλές γυναίκες, εάν θα πάτε, θα δείτε γύρω στις 8 με 10 γυναίκες καθημερινά να εργάζονται εκ περιτρόπης, δηλώνουν θέλω να έρθω να εργαστώ μία ημέρα. Έχουν προσωπική εργασία, αφήνουν τα παιδιά τους, τα εγγόνια τους, την οικογένειά τους και έρχονται να βοηθήσουν στα συσίτια. Ένα μικρό αντίδωρο είναι. Πάντοτε βέβαια ήταν συγκινημένος για τις προσφορές που δίναν ο κόσμος, ο Σεβασμιότατος, και πάντοτε με ρωτούσε τι έγινε με τα συσίτια, πώς είδες σήμερα, διότι εγώ κάθε μέρα περνάω από τα συσίτια. Μάλιστα. Και γι' αυτό και υπάρχει ένα μεγάλο αρχείο γύρω με βίντεο από τα συσίτια. Περίπου σήμερα πόσοι είναι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ανάγκη και οι γέννοι, οι Μητρόπολοι? Δυστυχώς γύρω στους 250 συνανθρώπους μας. Πολύ περισσότεροι από τότε. Και φαίνεται ότι υπάρχει τάση για να αυξηθεί. Μάλιστα. Στην πρώτη του συνέντευξη, ο κύριος Αγαθώνικος το 1999 μιλά για τα πνευματικά αγαθά, αλλά και για τα υλικά αγαθά μέσα στην Εκκλησία. Τολμά ακόμη να μιλήσει και για αυτά που λάμπουν στην αμφίεση των επισκόπων και των κληρικών, για αυτά που εντυπωσιάζουν ή ακόμη και για αυτά που τυχόν σκανδαλίζουν. Αλλά γενικότερα λοιπόν προσωπικά καταδικάζω κάθε υπερβολικότητα, κάθε υπερβολή που θα εκφράζεται και στους ναούς και στον ντύσιμό μας κλπ. Τώρα, εγώ προσωπικά με φαίνεται να σας πω ότι και για τον ντύσιμο, αν εννοείται και τον ντύσιμο των αρχιερέων, των Μητροπολιτών. Καλά, να μην μπούμε σε... Όχι, να πω εγώ κάτι γι' αυτό, γιατί είναι μια ευκαιρία, θα μου επιτρέψετε. Δεν είναι προσωπική μας επιδίωξη να φορούμε αυτά που φορούμε, τα οποία στα μάτια του κόσμου φαίνονται ως πολύ πολύ τελή. Στην ουσία δεν είναι πολύ, ούτε είναι χρυσά. Είναι χρυσίζοντα. Και η πατερίτσα που κρατάμε είναι ένας σχέτος χαλκός,
το οποίο έχει ένα επίστρωμα χρυσίζων και στα μάτια του κόσμου φαντάζει ότι είναι χρυσός. Αν είχα εγώ 2 πατρίδες, 3 ολόχρυσες, δεν θα ήθελα τίποτα άλλο να τις πουλήσω, που είναι και μασίφ, να κάνω ένα τεράστιο φιλανθρωπικό έργο δια της Μητροπόλεως. Αλλά δεν είναι έτσι. Είναι λοιπόν η παράδοση αυτή η οποία μας απαιτείται από την ίδια την Εκκλησία μας. Μακάρι να μας τα αφαιρέσουν, να μας τα απλοποιήσουν, κατά τη φτωχή μου γνώμη, θα ήμουν πολύ ευτυχής και το έχω πει και στους συνεργάτες μου. Αν το κάνω όμως εγώ αυτό τώρα εδώ, θα ξεσηκωθούν άλλοι αλλού και θα πούν αυτός θέλει να μας κάνει τον Άγιο. Και δεν φορεί ό,τι φορούμε όλοι. Και δεν φορεί και τα παραδοσιακά. Και φορεί τα πολύ παλιά παραδοσιακά της πρώτης απλοϊκής εκκλησίας. Συν τον χρόνο η Εκκλησία έφτιαξε αυτή την κατάσταση, την οποία και εμείς πρέπει να πετραχίσουμε. Λένε για τον Άγιο Βασίλειο, ο οποίος ήταν και τη Βασιλιάδα, τι φιλανθρωπία είχε κάνει και πώς ζούσε ατομικά τόσο στερημένα. Και όμως ο Άγιος Βασίλειος, λέει η παράδοση και είναι γραμμένο, ότι ήθελε στη Θεία Λειτουργία, ενόμιζε και ενόμιζε ότι επεβάλλεται να φορεί πολύ λαμπρά άμφια, για τα οποία η λαμπρότητα αυτή δεν αδείχνει τη λαμπρότητα της Θείας Ευχαριστίας των τελουμένων. Έρχομαι λοιπόν να σας πω και να επαναλάβω ότι το ερώτημά σας αυτό, ενώ καταρχήν φαίνεται ότι είναι ένα ερώτημα που βγάζει μία είδηση και εμένα με προκαλεί πάρα πολύ να απαντήσω ότι στη δική μας εδώ στην επαρχία προσπαθούμε να υπάρχει μία ισορροπία μεταξύ της λαμπρότητος, η οποία πάλι επιβάλλεται, και των αναγκών τις οποίες έχουμε για την φιλανθρωπική μας κατάσταση, την προσφορά. Ο Επίσκοπος, λέει ο κύριος Αγαθώνικος, είναι εκκλησιαστικός ηγέτης, δεν είναι πολιτικό πρόσωπο. Άλλη είναι η αποστολή της Εκκλησίας. Άλλο είναι το έργο της πολιτικής, λέει. Και τονίζει ότι ο Επίσκοπος είναι εκκλησιαστικός τίτλος, ενώ ο Δεσπότης είναι κοσμικός τίτλος. Εγώ είμαι ένας επίσκοπος, δεν είμαι ένας κοσμικό πρόσωπο και πρέπει να μιλάω με τη γλώσσα της Εκκλησίας και της Γραφής. Αν δεν μιλάω με τη γλώσσα της παραδοσεώς μου και της Εκκλησίας, δεν είμαι ένας ανώτατος διοικητικός υπάλληλος που να λέω άλλα σήμερα και άλλα αύριο και άλλα μεθαύριο. Μα ακούγεται ως αιχμή για τους πολιτικούς αυτό που λέτε. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Η πολιτική αλλάζει μέσα στη διάβα των αιώνων. Οι πολιτικές αλλάζουν. Η διδασκαλία όμως της Εκκλησίας και η τοποθέτηση της Εκκλησίας είναι η ίδια. Άλλο ότι πρέπει τα ίδια πράγματα να φροντίζει κάθε φορά να τα παρουσιάζει με καινούριο και σύγχρονο τρόπο. Αλλά η τροφή θα είναι η ίδια, κύριε Γιαννούλη. Αυτό που λένε πολλοί, ότι να εξυγχρονιστεί η Εκκλησία ακουμπώντας και το δόγμα της και την διδασκαλία της, είναι μεγάλο λάθος. Το έργο μας είναι σήμερα, σε αυτή την εποχή, τα ίδια πράγματα, τον ίδιο αέρα, το ίδιο οξυγόνο που παίρνουμε τόσους αιώνες, το ίδιο ψωμί που τρώμε τόσους αιώνες, να το παρουσιάζουμε και να το δίνουμε με ένα καινούριο σύγχρονο τρόπο. Αυτή είναι η διαφορά μας. Εμένα με πειράζει προσωπικά η λέξη δεσπότης. Έχει αυτό το... Η λέξη δεσπότης δεν είναι εκκλησιαστική καταρχήν, είναι δεσπότη, λέγανε τον αυτοκράτορα. Και ο δεσπότης και ο επίσκοπος και ο αρχιερεύς. Λέγανε λοιπόν τον δεσπότη, τον αυτοκράτορα και τον αρχιερέα, κύριε φίλε της πολλά έτη. Όταν έγινε η πτώση της πόλεως, το πρόσωπο του επισκόπου πήρε και εθναρχική έννοια και ονομάστηκε δεσπότης και αρχιερεύς και έμεινε να λέγεται δεσπότης μέχρι σήμερα. Όμως αυτή η έννοια του δεσποτισμού είναι απορριπταία και μακάρι να έλεγε ο κόσμος την άλλη έκφραση, ο επισκοπός μας. Θα ήμουν ευτυχής να με λένε ο επίσκοπος και να μην ακούω αυτή τη λέξη ο δεσπότης. Όμως έμεινε στον κόσμο και λέγεται ο δεσπότης μας. Όταν λοιπόν ο επίσκοπος έχει δεσποτοκρατία, έχει δεσποτισμό, έχει αποδεχθεί τον όρο δεσποτισμό, είναι φυσικό να υπάρχουν αυτές τις προστριβές. Τώρα να το πω εδώ ενώπιον όλων. Κύριε Γιαννούλη και όλοι οι χριστιανοί μου, από τότε που έγινα επίσκοπος, όχι μόνο δεν έχω αποκτήσει δεσποτισμό, αλλά νομίζω ότι έχω υπερβεί και τα όρια σε μερικά σημεία και έχω γίνει απλούστερος από ό,τι ήμουν όταν ήμουν παπάς. Αυτή τη στιγμή σας κάνω ενώπιον του Θεού την εξομολόγηση.
Τους ιερείς μου τους βλέπω σαν αδελφούς μου. Όλους, μηδενός εξαιρεμένου. Όμως, κύριε Γεννούλη, υπάρχουν και περιπτώσεις εκ μέρους μερικών ιερέων, ελαχίστοτάτων, οι οποίοι κάνουν κακή χρήση αυτής της δικής μου δημοκρατικότητας. Της απλότητας και της ανθρώπινης επαφής. Και θέλουν να το υπερβούν. Όταν αυτή λοιπόν η κακή χρήση άπτεται τα σημεία που θα προσβάλλουν την εκκλησιολογικά τις σχέσεις μας και θα σκορπίσουν την ευαισθησία, την ισορροπία, τότε είμαι αναγκασμένος να κάνω χρήση όχι του δεσποτισμού, αλλά των τρόπων με τον οποίο με περιθεγκώνουν οι κανόνες της Εκκλησίας για να αρχίσω τα διοικητικά τα καθηκοντά μου. Αυτά δεν είναι. Εγώ έχω, κύριε Γεννούλη, εδώ, όπως όλοι οι Μητροπολίτες, έχω επισκοπικό δικαστήριο και δεν έχει λειτουργήσει μία φορά μέχρι τώρα το επισκοπικό μου δικαστήριο. Που σημαίνει ότι δεν έχω κάνει χρήση αυτού του ακραίου διοικητικού οργάνου, όπως γίνεται αλλού ευρέως, δεν έχει χρήση. Όπως δεν είχε γίνει χρήση και επί του μακαριστού το υμνίου του προκατόχου μου Βαρνάβα, στο οποίο τη μνήμη πίνω νερό. Πίνω νερό, όχι ξέροντας ότι εσείς είχατε ως οικογένεια μια ιδιαίτερη σχέση, και το λέω διότι θεωρώ τιμή μου που είμαι διαδοχός του. Τον ευγνωμονώ γιατί άφησε μερικά πράγματα και τον έχω πολύ ψηλά μέσα μου και πιστεύω ότι προσεύχεται για μας εδώ και για μένα τον ταπεινό επίσκοπο και για όλους τους χριστιανούς εκεί που βρίσκεται στην αλήθεια του Θεού και στην αγκαλιά του Θεού. Επομένως, δεν μπορώ να πω ότι προσωπικά μπορώ να έχω ένα παράδειγμα για να σας απαντήσω αυτό το ερώτημά σας. Αλλού ακούω μερικά πράγματα και μέσα μου δίνω ανάλογα το δίκαιο. Και σε ιερείς δίνω το δίκαιο και σε μερικούς Μητροπολίτες δίνω το δίκαιο. Ας μου επιτραπεί η άκομψη έκφραση, θα τραβούσατε το αυτή. Είναι άκομψη έκφραση, αλλά θα την πω επειδή έχω απέναντί μου έναν άνθρωπο ζεστό ανθρώπινα και έναν άνθρωπο που σε κάνει να νιώθεις οικία ούτως ή άλλως. Αρκεί αυτό να μην γίνεται αντικείμενο εκμετάλλευσης. Και εκεί ήταν ίσως και η ουσία και της απάντησής σας. Θα τραβούσατε το αυτή σε έναν ιεράρχη που θα βλέπατε ότι προκλητικά υπερβαίνει τους θεσμοθετημένους σημεία, αυτό δεν έχει και πολύ μεγάλη σημασία, κανόνες της εμνότητας και της ταπεινότητας. Σαν άτομο ο Μητροπολίτης δεν μπορώ να τον υλοποιήσω αυτό, παρά μόνο με μια επίσκεψή μου, αυτοπρόσωπη παραστασή μου κοντά του, και θα του πω, αδελφέ, με συγχωρείς, ακούω, διαβάζω αυτό, παρατηροκολουθώ και αυτό δεν το βλέπω σωστό που κάνετε. Εκκλησιαστικά όμως, όταν είμαι μέλος του, έχω τη θητεία μου στην Ιερασία τη διαρκή. Και είμαι και επομένως και δικαστής, γιατί έχουμε τα δικαστήρια. Και έρχεται η υπόθεση εκεί, προσπαθώ, κύριε Γεννούλη, να είμαι αντικειμενικός. Δεν με νοιάζει, δεν είναι ιεράρχης. Αν έχει δίκιο ο παπάς, θα πω, να μειοψηφίσω έστω. Θα πω, αν όμως δεν έχει δίκιο, θα πω δεν έχει. Σημαίνει, έχουμε περιπτώσεις που έρχονται στη σύνοδο, πάνε στη σύνοδο παράπονα ιεραρχών για ιερείς του και η σύνοδος βγάζει απόφαση υπέρ του παπά. Ένα από τα χαρακτηριστικά της ζωής και της πνευματικής διακονίας του κυρίου Αγαθονίκου υπήρξε η παντελής έλλειψη διακρίσεων. Αγαπούσε όλους αδιακρίτως, ανεξαρτήτως φυλής, δόγματος ή ιδεολογίας. Κάνω μία εξομολόγηση τώρα. Όταν ήρθα εδώ ο Μητροπολίτης, μετά από λίγες μέρες, μου έκανε την τιμή το πρεσβυτέριο, όπως λένε, της εδώ Ευαγγελικής Εκκλησίας, να έρθει με τον τότε επιμένα και μερικοί άλλοι, που προφανώς θα ήταν, όπως λέμε εμείς, εκκλησιαστικοί σύμβουλοι, εκκλησιαστικοί επίτροποι που λέμε, ήρθαν στο γραφείο μου, μου κάναν την τιμή να με επισκεφτούν, να μου πούν το καλώς όρισες και να τους γνωρίσω. Εξέφρασα τη χαρά μου για αυτή την επίσκεψη, τους ευχαρίστησα και τους είπα επιλέξτε τα εξής. Τα επαναλαμβάνω. Ακούστε, αγαπητοί μου κύριοι, στο δόγμα έχουμε τεράστια διαφορά. Για να μην πω αβυσώδη. Έχουμε τεράστια διαφορά. Δεν θα με δείτε ποτέ στην εκκλησία σας. Εγώ θέλω να τηρήσω τον κανόνα που λέει να μην συμπροσευχόμεθα, αφού έχουμε κάποιο σχίσμα, πώς θα πάω να συμπροσευχηθώ. Άμα ήταν να συμπροσευχηθώ, τότε δεν έχουμε καμιά διαφορά. Όμως, σαν άτομα και στο κοινωνικό πεδίο, θα είναι μεγάλη μου τιμή να πιαστούμε χέρι με χέρι για το καλό αυτού του τόπου. Αυτό τους είπα, κύριε Γεννούλη. Εφαρμόζεται αυτό. Βέβαια. Να ρωτήσω αν το εφαρμόζετε και εσείς, αν το εφαρμόζουν και βεβαίως, αυτό θα σας πω συνέχεια. Είμαι κάτα ενθουσιασμένος
από την ανταπόκριση που βρήκε αυτό το πράγμα ως πρόσωπό μου. Έχω ενθουσιαστεί από την ευγενική και αξιοπρεπέστατη συμπεριφορά με την οποία μου φέρονται μέλη της Ευαγγελικής Εκκλησίας του τόπου μας. Να το ξέρετε αυτό το πράγμα. Όταν έπεσε το αεροπλάνο με τους... τότε που είχαν 11 οικογένειες, 9 οικογένειες ήταν από εδώ, το Κερκετέα της Σάμου. Εγώ έκανα ένα τηλεγράφημα συμπαραστάσεως στην Ευαγγελική Εκκλησία και έμαθα ότι διαβάζεται και στην κηδεία τους. Αυτό με ευχαρίστησε αφάνταστα. Αλλά και εκείνοι δείξαν το ποιόν τους και τη συμπεριφορά τους απέναντί μου και το πώς μου φέρονται με τόση αγάπη και με τόση αξιοπρέπεια. Και πήγα και στα σπίτια όλων που πένθησαν και πήγα όχι διότι να μου πούνε μπράβο για όνομα του Θεού, διότι το θεώρησα προσωπική μου ανάγκη. Γιατί ήταν τόσο μεγάλος ο πόνος και η συμφορά που βρήκε αυτές οι οικογένειες. Επομένως, εγώ δεν έχω κανένα, ούτε μας εμποδίζει τίποτα το ότι έχουμε διαφορετικό δόγμα και βρισκόμαστε σε διάσταση να πάω να τους συμπαρασταθώ σαν άνθρωπο και σαν επίσκοπος, να τους πω, να τους στηρίξω, να τους πιάσω το χέρι, να τους πω κουράγιο παιδιά. Είστε σκληρός όμως στις λοιπόν, αιρέσεις. Μέχρι τώρα είμαι κατενθουσιασμένος από τη συμπεριφορά μου, από την σχέση μου και από τη σχέση τους μαζί μας, μεταξύ μας. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω, ούτε το κρύβω, ούτε τίποτε άλλο. Είμαι κατενθουσιασμένος, τους ευχαριστώ και εύχομαι μέχρι τέλος όσο ζήσω να είμαστε όπως είμαστε μέχρι σήμερα. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχω άλλη άποψη από ό,τι έχει η Ευαγγελική Εκκλησία. Είναι εκκλησιαστικές οι διαφορές. Είναι εκκλησιαστικές οι διαφορές. Δεν ανάγκεται τώρα να τις αναφέρουμε εδώ πέρα, τις ξέρουμε όλοι μας. Τους αγαπώ σαν πρόσωπο. Αυτό είχαν ήρθει από την Αμερική συμπολίτες μας και πήγαν να κάνουν κάποιες διακοπές τα μπάνια τους στη Σάμο, θεώρησαν καλό, για να δουν. Έχει πολλούς αρχαιολογικούς χώρους στη Σάμο, διότι την έχω επισκεφθεί και εγώ και ξέρω. Πήγαν να κάνουν τα μπάνια τους τότε εκεί, αλλά αυτοί πήγαν... Κατερινιώτες. Κατερινιώτες που μέναν μόνιμα στην Αμερική. Μάλιστα. Αλλά και κάποιοι που μέναν εδώ, ίσως συγγενείς που συνταξιδέψαν να κάνουν κάποιες ημέρες τα μπάνια τους εκεί. Ήταν κάπου 11 άτομα, αν θυμάμαι. Μάλιστα. Καλά. Τι συνέβη τότε λοιπόν? Τότε έχουμε ένα πρόβλημα εκεί στη Σάμου με το αεροδρόμιο. Δημιουργείται ένα πέταλο. Ναι. Τα αεροπλάνα δεν μπορούν να προσγειωθούν διότι πρέπει να μπουν από την πλευρά της Τουρκίας. Μάλιστα. Αναγκαστικά πηγαίνουν από την κορυφή του πέταλου και κάποια μέτρα μάλλον ο πιλότος δεν υπολόγισε, διότι ήταν η πρώτη του διαδρομή που έγινε τότε, ήταν τσάρτερ. Δεν ήταν κανονικό αεροσκάφος, δεν ήταν κανονική διαδρομή και δεν είχε εμπειρία. Ήταν μια ειδική πτήση μάλιστα. Μια ειδική πτήση, τσάρτερ. Μάλιστα. Και τότε τι συνέβη? Σκάλωσε κατά πάσα πιθανότητα το πίσω μέρος του αεροσκάφους στο βουνό, όπου και συνετρίβει, στον Κερκετέα ή Κέρκε όπως το λένε οι Σαμιώτες. Μάλιστα. Έγινε η κηδεία τους και πήγαμε, επισκεφθήκαμε όλες τις οικογένειες στα σπίτια τους ή τουλάχιστον όσες μπορέσαμε. Τις οικογένειες των ανθρώπων που έχασαν τη ζωή τους. Ναι, των Ευαγγελικών και των Ορθόδοξων, ήταν και η πλειοψηφία ήταν Ευαγγελικών. Δηλαδή να πούμε ότι ο Σεβασμιότατος θέλησε να δείξει την αγάπη του σε όλους τους συμπατριώτες μας ανεξαρτήτως φυλής, χρώματος. Αυτό το είχε πει μάλιστα και από την ενθρόνησή του ακόμα, ότι θα είμαι με όλους μαζί, εκτός βέβαια από την περίπτωση του δόγματος που υπάρχουν και άλλες ομολογίες. Για μένα ο Σεβασμιότατός μας, ο Μητροπολίτης μας, ο κ. Αγαθώνικος, ενσαρκώνει στο πρόσωπό του όλες τις ιδιότητες ενός πνευματικού ηγέτη, ενός ανθρώπου που εκφράζει το χριστιανικό μήνυμα όχι μόνο με θεωρητική προσέγγιση, αλλά με την ίδια του τη ζωή. Νομίζω ότι είναι ένας άνθρωπος, και αυτό έχω εισπράξει εγώ από την επαφή μου όλα αυτά τα χρόνια, ο οποίος θα έλεγα ότι με τον όλο τρόπο που ζει, που βιώνει, που έρχεται σε επικοινωνία μαζί μας, εκφράζει την αγάπη, το σεβασμό προς τον άλλον, τη συγκατάβαση, την ανεκτικότητα,
και ταυτόχρονα το φωτεινό χαμόγελο και την αισιοδοξία. Δηλαδή η δική μου ανάμνηση από όλες τις δραστηριότητες, όποτε είχα την τύχη και την χαρά να βρεθώ μαζί με τον Σεβασμιότατο, είναι μια εικόνα χαμογελαστή, μια εικόνα αγάπης προς τον συνάνθρωπο, μια εικόνα αισιοδοξίας για το αύριο, αλλά και ταυτόχρονα βαθιάς πίστης στο Θεό, που εκφράζεται όμως ως αγάπη προς τον συνάνθρωπο με όλες τις διαστάσεις της αγάπης. Και νομίζω ότι για την πιερία ο Σεβασμιότατος μας είναι ένα δώρο. Είναι ένα δώρο που ήρθε από το 1985 και όλα αυτά τα χρόνια η ποιμαντική του, η πνευματική του, αν θέλετε, σκέπη προς εμάς είναι πραγματικά ένα θείο δώρο. Γι' αυτό και νομίζω ότι όλοι μας, και προσωπικά βέβαια εγώ ίδιος, αλλά νομίζω όλοι μας, η δική μου αίσθηση είναι ότι όλος ο λαός της Πιερίας τον αγαπά, πραγματικά τον αγαπά, γιατί έχει προσφέρει και προσφέρει και ο ίδιος αγάπη, και νομίζω ότι και όλοι μας ανταποκρινόμαστε προς το πρόσωπό του με πολύ αγάπη. Αγαθόνικος, νικά δια του αγαθού, δια του καλού. Και θα έλεγα, νομίζω ότι ταιριάζει στον Μητροπολίτη μας το όνομά του και η ζωή του. Θα ήθελα να σε ρωτήσω, επειδή το 1990 εκλέγησε δημοτικός σύμβουλος εδώ στην Κατερίνη, αργότερα σε ορίζει ο τότε δήμαρχος της εποχής εκείνης αντιδήμαρχο, θυμάσαι καθόλου έτσι τότε την παρουσία του Μητροπολίτη στα κοινά και ιδιαίτερα στο Δήμου Κατερίνης, και πώς τη θυμάσαι, ποιες είναι οι αναμνήσεις εκείνης της εποχής? Ναι, βεβαίως και θυμάμαι. Θα έλεγα, ας πούμε, μια γενική αίσθηση που αποκόμιζα πάντοτε από την παραμικρή λεπτομέρεια μέχρι την παρουσία του Μητροπολίτη μας σε μεγάλες, ας πούμε, εκδηλώσεις, δραστηριότητες, έργα, συνεδριάσεις για διάφορα θέματα, ή σε μικρές, σε πολύ μικρές, ας πούμε, εκδηλώσεις που είχαν τις λεπτομέρειες των προσωπικών επαφών, ας πούμε, επαφών με διαφόρους ανθρώπους, έτσι, που είχε πάντοτε. Θα έλεγα ότι κάτι που μπορώ να πω με βεβαιότητα είναι ότι ο Σεβασμιότατος ποτέ δεν έδωσε έστω την αίσθηση ότι κάνει οποιαδήποτε διάκριση με βάση, ας πούμε, πολιτικά, κομματικά ή οποιαδήποτε άλλα κριτήρια. Αυτό που λέμε ισότιμη αντιμετώπιση των ανθρώπων, εγώ όχι απλώς το έχω δει και το βλέπω, ας πούμε, στο πρόσωπο του Μητροπολίτη μας, αλλά θα έλεγα ότι είναι ένα μεγάλο μάθημα για όλους μας και για μένα προσωπικά, και εύχομαι να έχω κατορθώσει, να έχω κερδίσει κάτι από αυτό και στη δική μου συμπεριφορά προς τους ανθρώπους, γιατί νομίζω ότι η έννοια του σεβασμού, του απόλυτου σεβασμού και του να μπορείς να στέκεσαι στην διαχείριση των κοινών πραγμάτων, γιατί όταν είσαι Μητροπολίτης συνδέεσαι με τις πολιτικές αρχές, συνδέεσαι με όλες τις αρχές του τόπου, και είναι σημαντικό ο ρόλος σου να παραμένει πνευματικός. Και έβλεπα ότι όσο καιρό ήμουνα στην αυτοδιοίκηση, έβλεπα ότι ο ρόλος του Μητροπολίτη παρέμενε πάντοτε πνευματικός. Ποτέ δεν πήρε ούτε πολιτική και πολύ περισσότερο ούτε καμία κομματική τοποθέτηση. Επίσης, γιατί πολλές φορές βλέπουμε και λεπτομέρειες που μας στέλνουν μηνύματα, ας πούμε, ακόμα και το απλό που πάντοτε τηρούσε και τηρεί ο Μητροπολίτης μας, ας πούμε, το να κρατά, ας πούμε, παράδειγμα στις εκδηλώσεις την ώρα έναρξης, να θέλει να κινούνται όλα τα πράγματα θεσμικά στο ρόλο που αντιστοιχεί στον καθένα. Ακόμα και αυτά νομίζω είναι πράγματα που δείχνουν ότι είναι πόσο σημαντικό είναι να γνωρίζεις και να στέκεσαι στον δικό σου ρόλο, στην δική σου ευθύνη, και να στέλνεις έτσι στους ανθρώπους πολλαπλά μηνύματα, ότι όταν ο καθένας
είναι σωστός στην δική του θέση, ας πούμε, στις δικές του αρμοδιότητες, στις δικές του ευθύνες και δεν φεύγει από αυτές, κάτι που δεν έκανε ποτέ, πόσο πιο ωραία κυλούν τα πράγματα και πόσο πιο ξεκάθαρα είναι. Θυμάμαι και εγώ κάτι τέτοιο και μπορώ να συμφωνήσω μαζί σου ότι κάποτε σε μια εκδήλωση ήταν στην ώρα του Μητροπολίτης, έλειψε όμως ο Υφυπουργός και είπε ξεκινάμε. Και όταν του είπαν μα δεν έχει έρθει ο Υφυπουργός, δεν καταλάβαινε τίποτα. Έπρεπε να ξεκινήσει η εκδήλωση και σεβόταν τον τελευταίο πολίτη, το πιο μικρό παιδάκι, όπως και τον πιο μεγάλο πολιτικό, το ίδιο, με την ίδια αγάπη και δεν έκανε διακρίσεις. Σε διάκοψα όμως. Ναι, δεν έκανε διακρίσεις και νομίζω ότι αυτό φαίνεται σε όλη την διάσταση, ας πούμε, της ζωής του, της ποιμαντικής του, ας το πούμε έτσι, παρέμβασης στην Πιερία, που όπως είπα και πριν, νομίζω ότι είναι ένα δώρο για την Πιερία, είναι ένα δώρο για όλους μας. Γι' αυτό και αναπτύχθηκε, νομίζω, αυτή η σχέση αγάπης, μιας πραγματικής και ουσιαστικής αγάπης ανάμεσα στον Μητροπολίτη μας και στο λαό της Πιερίας, σε όλους μας. Προσωπικά, ας πούμε, δεν μπορώ να θυμηθώ στιγμή που για οποιοδήποτε λόγο έχω έρθει σε επικοινωνία με τον Μητροπολίτη μας που να μην είναι χαμογελαστός, να μην σου λέει τον καλό το λόγο, να μην βλέπει τα πράγματα θετικά, συγκαταβατικά, να μην σου δίνει την αίσθηση ότι ακόμα και ένα πράγμα, κάτι που το θεωρείς πρόβλημα, κάτι που το θεωρείς δύσκολο, ότι δεν μπορεί να βρεθεί μία λύση. Ταυτόχρονα όμως έβλεπες ότι υπήρχε αυτό που λέμε συνέπεια. Δηλαδή όταν σου έλεγε και όταν σου λέει ο Μητροπολίτης κάτι, ότι αυτό θα συμβεί, θα έχουμε την τάδε συνάντηση ή θα συμμετέχω, του προτείνεις να συμμετέχει κάπου, ξέρεις ότι αυτό θα γίνει πραγματικότητα. Το τηρούσε απόλυτα. Το τηρούσε απόλυτα, ναι. Η πολυτέλεια διαχέεται, οι αισθήσεις ξυπνούν, οι εικόνες ζωντανεύουν. Hotel Danai and Spa Center. Χτισμένο στις ακτές του Ολύμπου, υπό το βλέμμα των θεών, το ξενοδοχείο μας ορίζει τη διαμονή σας, μετατρέποντας τη Χλιδί σε μια καθημερινή απόλαυση. Hotel Danai and Spa Center στην Ολυμπιακή Ακτή Πιερίας, Θάλιας και Εστίας Γωνίας. Τηλέφωνο 23 510 63 830. Φύγε, στέγες, πέργολες, ανακατασκευές. Διαθέτουμε πολυετή πείρα στο χώρο των κατασκευών και είμαστε πάντα έτοιμοι να αναλάβουμε την κατασκευή οποιασδήποτε σκεπής, κεραμοσκεπής και πέργολας, σύμφωνα πάντα με τις ανάγκες σας και το γούστο σας. Με βάση την πολύχρονη πείρα μας και την υψηλή τεχνική κατάρτιση, εγγυάται την άριστη κατασκευή, τη λειτουργικότητα της κατασκευής, την αισθητική του χώρου. Στέγες, πέργολες, ανακατασκευές, φύγε. Τηλέφωνο 23 51 0 29 29 5 και 23 51 0 36 511. Αν και ο κύριος Αγαθώνικος μιλάει για καλές σχέσεις με άλλες χριστιανικές ομολογίες, όπως παραδείγματος χάρη είναι η Ρωμαιοκαθολική, η Ευαγγελική και άλλοι, ξεκαθαρίζει για μια ακόμα φορά και με πολύ απόλυτο τρόπο ότι μεταξύ αυτών των ομολογιών και της Ορθοδοξίας υπάρχει μέγα χάσμα. Όμως, Σεβασμιότατε, ότι είστε αρκετά σκληρός με τις αιρέσεις και πολύ σκληρότερος με τη διαδικασία του προσελητισμού, του ανορθόδοξου προσελητισμού. Τους είπα τότε, κύριε Γιαννούλη, ότι δεν θα ανεχθώ να μάθω ότι γίνεται κάποιος προσελητισμός εκ μέρους σας σε Ορθόδοξο. Ούτε και εγώ θα επιτρέψω προσελητισμό από εμάς ή να σας πάρουμε στη δική μας εκκλησία. Αυτό το είπα τότε ξεκάθαρα. Δεν θα ήθελα να απαλλάξω καμιά εκκλησία από τη διαδικασία του προσελητισμού, γιατί είναι καταδικαστέα από όποιον και αν γίνεται, με αθέμητα μέσα και με παρελκυστικό τρόπο. Θέλω όμως να συζητήσουμε λίγο την άποψή σας για τις αιρέσεις. Πώς γίνονται εμφανείς οι διαφορές
που κατατάσσουν ένα θρησκευτικό κίνημα στο επίπεδο της αίρεσης και όχι στο ενός άλλου δόγματος. Θέλω την επιστημονική περισσότερο προσέγγιση σας. Αφού θέλετε την επιστημονική, να σας απαντήσω. Οι λέξεις αίρεση, σημαίνει... Συμφωνούμε πάντως ότι είστε σκληρός απέναντι σε αυτό. Σημαίνει κόψιμο, sectum που λένε οι Λατίνοι. Κόψιμο. Κόβεται κάτι και αποχωρίζεται. Αυτό είναι με τη γενική έννοια, όπως και εμάς εκείνοι μας θεωρούν αιρετικούς. Με τη γενική έννοια. Και οι Ρωμαιοκαθολικοί. Ο Πάπας βγαίνει συνέχεια και λέει, ενώ λέει κάνω ανοίγματα, ανοίγω τα χέρια μου, οικουμενισμός και όλα αυτά τα πράγματα, μετά πετάει και το δηλητήριό του και λέει εδώ είναι η αλήθεια, εδώ είναι η Εκκλησία, εδώ είναι ο Πάπας. Που σημαίνει ότι όλοι πρέπει να γίνουμε Ρωμαιοκαθολικοί, κατά τη γνώμη του. Θέλω να πω ότι δεν μπορούμε να κατηγορηθούμε διότι σκεφτόμαστε γενικά και με την ευρύτερη έννοια ότι είμαστε αποκεκομμένοι μεταξύ μας. Αυτό δεν είναι λάθος. Με αυτή την έννοια είναι αίρεση. Δεν είναι όμως η αίρεση με την έννοια που λέμε για τους χιλιαστές, οι οποίοι δεν παραδέχονται το πρόσωπο του Χριστού ως Θεό, δεν παραδέχονται πατρίδα, δεν παραδέχονται τίποτα, δεν είναι καμιά. Αυτή είναι ανθέληνες, είναι φοβερή κατάσταση. Εδώ όλες οι άλλες οι ενελάδοι οι εκκλησιαστικές, θα τις πω έτσι, αυτές μειονότητες, έχουμε και παραδείγματα ανθρώπων οι οποίοι πέσανε και στα πεδία των μαχών και από Ρωμαιοκαθολικούς και από Ευαγγελικούς, πέσανε στα πεδία των μαχών για την πατρίδα, για αυτά. Δεν είναι με την έννοια αυτή. Η έννοια με την ευρεία έννοια είναι σέκτουμ, είναι κομμάτι αποκεκομμένο από την Εκκλησία, από τη δική μου. Αλλά αυτό το νιώθουν και εκείνοι και το νιώθουν για μας. Δεν σημαίνει λοιπόν ότι μπορούμε να κατηγορηθούμε ότι δεν εννοώ την έννοια με την ευρεία έννοια. Είναι αποκεκομμένοι, αποστασιοποιημένοι ως Εκκλησία από την Εκκλησία την Ορθόδοξη. Έτσι πιστεύω εγώ. Συμπεραίνω, Σεβασμιότατε, ότι σας χωρίζει μεγάλη απόσταση από όσους μέσα στην Εκκλησία υπερασπίζονται και την άβλυνση των διαφορών Ανατολικής και Δυτικής Εκκλησίας. Στο Παγκόσμιο Συμβούλιο των Εκκλησιών, γενικότερα και από το Οικουμενικό Πατριαρχείο, υπάρχει ένας ανοιχτός διάλογος για να αμβληθούν οι διαφορές. Όμως ο διάλογος υπάρχει, αλλά το ίδιο το Οικουμενικό Πατριαρχείο έφτασε σε σημείο να πει, όχι για τους Ευαγγελικούς και γενικά τους Προτεστάντες. Οι Προτεστάντες έχουν ιδρύσει το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών, το οποίο διέρχεται κρίση μεγάλη. Μεγάλη κρίση. Αλλά ως προς τους Ρωμαιοκαθολικούς, ο Πατριάρχης μας λέει τελευταίος και το γράφει και το λέει και το διασαλπίζει. Πλέον δεν πιάνει αυτός ο τρόπος πλησιάσματος. Πρέπει να κοιτάξουμε να βρούμε την αρχαίγονη αλήθεια, να δούμε ποιοι μείνανε στην αλήθεια αυτή που είχε η Εκκλησία η Ενωμένη και ποιοι φύγανε. Μάλιστα. Αυτό λέει ο Πατριάρχης και αυτό λέω και εγώ και το υπογράφω με τα δυο μου χέρια. Να δούμε, να πέσουμε απάνω μπροστά το αντικείμενο αυτό να είναι ποια ήταν η αλήθεια στην αρχαία Εκκλησία και ποιοι από μια στιγμή και μετά φύγανε και βρεθήκαν αλλού. Δεν τους κατηγορώ τους ανθρώπους, η νοοτροπία τους είναι αυτή, τα πιστεύματά τους είναι αυτά. Εγώ με αυτό την έννοια βλέπω όμως τον οικουμενισμό. Τον οικουμενισμό εν τη αληθεία, τη μοναδική αλήθεια, όχι ο καθένας μας έχει από ένα μέρος αλήθειας και όλοι μαζί αποτελούμε την αλήθεια. Εμείς πιστεύουμε οι Ορθόδοξοι ότι τηρήσαμε την αρχαίγονη αλήθεια. Τώρα από εκεί και πέρα ας γίνει, μακάρι να φτάσουν στο σημείο να παραδεχτούν και οι άλλοι που ήσαν και που βρεθήκανε. Δεν υπάρχουν μόνο τα υλικά αγαθά, λέει ο Σεβασμιότατος Κήτρους. Υπάρχουν και πνευματικά αγαθά. Γι' αυτό και σε ετήσια εκδήλωση της Ένωσης Ποντίων Πιερίας και συγκεκριμένα στα ποντιακά πολιτιστικά δρόμενα, ο κύριος Αγαθόνικος μιλά και για πνευματικά αγαθά. Μιλά και για πνευματικές αξίες, ανώτερες των υλικών αξιών. Μιλά για την Εκκλησία, μιλά για την πατρίδα, για την Ελλάδα, μιλά για τις ιδέες της παράδοσης. Θα ήθελα φυσικά να ευχαριστήσω τον Σεβασμιότατο για την ηθική και πνευματική στήριξη που παρέχει στο σύλλογό μας, την Ένωση Ποντίων Πιερίας. Είναι πάντα κοντά μας, πάντα παρόλο την κούραση τη μεγάλη που έχει, μας τιμά με την παρουσία του και ευλογεί τις εκδηλώσεις. Σεβασμιότατε, ο λόγος εσάς.
Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι άπαντες με τον τίτλο σας και την αξία σας. Αξίζουν θερμότατα συγχαρητήρια σε εκείνους οι οποίοι κάθε χρόνο στείνουν αυτό το πανηγύρι, αυτή τη χαρά, αυτή την ενότητα, αυτή τη σύμπνοια των ποντίων εδώ στην Κατερίνη. Επέλεξα να έρθω στην απόψινή γιατί δεν ευκαιρούσα εκδήλωση και να σας ομολογήσω ότι είμαι βαθύτατα συγκινημένος και ενθουσιασμένος από τα όσα μέχρι αυτή τη στιγμή εβίωσα και άκουσα. Και να μου επιτρέψετε, για να σεβαστώ και το χρόνο, να εκφράσω τα αισθήματά μου με τα εξής επιγραμματικά. Ζήτωσαν οι απανταχού πόντιοι και οι πόντιοι της πιερίας μας. Ζήτω ο πολιτιστικός σύλλογος των ποντίων της πιερίας μας. Ζήτω η ποντιακή νεολαία της πιερίας μας. Ζήτωσαν ο Τάκης ο Παρασκευόπουλος και τα παιδιά των χορευτικών του. Ζήτω η αγαπημένη μας πιερία. Ζήτω η Ελλάδα μας. Ζήτω ο απανταχού της γης ελληνισμός. Τα συγχαρητήρια και οι ευχές μου είναι εγκάρδια. Χρόνια σας πολλά. Ευχαριστώ. Σεβασμιότατε, πώς θα θέλατε να μείνει το όνομά σας στην θρησκευτική και κοινωνική ιστορία αυτού του τόπου? Έχετε κλείσει ήδη αρκετά χρόνια διακονία στην Κατερίνη και την Πιερία. Δεν μου κάνατε την χάρη να μιλήσουμε για το παρελθόν. Θέλω όμως να μιλήσουμε για το μέλλον. Πώς προσδοκάτε να μείνει το όνομά σας, αν σας ενδιαφέρει η στεροφημία σας, και το πώς θα μείνει χαραγμένο το όνομα του Μητροπολίτη Κήτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνα, του κυρίου Αγαθώνικου, σε αυτόν τον τόπο? Αλίμονο, εάν υπάρχει, κάθε άνθρωπος πρέπει να έχει μια ιστροφημία και πρέπει να έχει μια ιστροφημία, κάτι, ή αρνητική ή θετική. Έχει, θέλει, δεν θέλει. Εμένα η επιδίωξή μου, και το λέω πάντοτε, και η προσευχή μου ιδιαίτερη είναι, πρώτον, να αφήσω πίσω καλούς κληρικούς που να ενσαρκώνουν αυτά τα αιτήματα του λαού και της κοινωνίας και κυρίως τις επιταγές τις ευαγγελικές και τις εκκλησίες μας. Σωστούς κληρικούς, δεν εννοώ μορφωμένους μόνο, κύριε Γιαννούλη, δεν με ακουμπάει αυτό που λέμε. Εγώ τους έστειλα, τους παρότρενα και πήγαν και πήραν πτυχίο, γιατί είμαστε κοντά στη Θεσσαλονίκη και θα ήταν λάθος να μην πάνε, να μάθουν κάτι περισσότερο. Αλλά ο καλός παπάς δεν είναι εκείνος που ξέρει πολλά γράμματα. Ο καλός παπάς είναι ο ευλαβής παπάς. Αυτός παπάς σήμερα είναι, κατά τη δική μου γνώμη, που μας λείπει. Ο καλός και ευλαβής παπάς. Να αφήσω λοιπόν καλούς ιερείς. Δεύτερον, να αφήσω καλά μοναστήρια. Ήδη αισθάνονται την παρουσία των μοναστηριών μας εδώ ο κόσμος όλος, και αν δεν ξέρετε να σας πληροφορήσω, και εσάς προσωπικά και τον κόσμο όλο, ότι από πολλά χρόνια τώρα γίνεται ο εκκλησιασμός στον Άγιο Διονύσιο κάθε Κυριακή στην έξω εκκλησία, και ο ηγούμενος μετά στη διπλανή αίθουσα δέχεται τον κόσμο και κάνει συζήτηση μαζί τους. Και μαθαίνω, και είμαι και παρόν μερικές φορές ελαχιστότατες, ότι πηγαίνουν άνθρωποι και μορφωμένοι επιστήμονες και μιλούν και διαλέγονται, και επομένως τώρα παίρνουν από το μοναχισμό κάτι που δεν μου το πάρουν μέσα από τον κόσμο. Στο Άγιον Όρος Σαμαπάμπη, παραδείγματος χάρη, υπάρχουν μοναχοί που είναι 60 και 70 χρόνια μοναχοί και δεν βγήκαν στον κόσμο και λένε τέτοιες απαντήσεις για θέματα που αφορούν τους κοσμικούς ανθρώπους που μένουμε άναυδοι. Αυτό βέβαια είναι θέμα του Παναγίου Πνεύματος. Θέλω να λοιπόν και το μοναχισμό. Μεγάλη μου προσευχή είναι αυτό, το δεύτερο. Και το τρίτο, όσο μ' αξιώσει ο Θεός, θέλω να μείνω ένας άνθρωπος που αγάπησα. Αγάπησα. Αν φύγω επίσκοπος που να έχω αυτή τη ρετσινιά ότι δεν αγάπησα, θα το θεωρώ ότι απέτυχα.
Και αυτό όμως που λέω τώρα αγάπησα, ξεκινάει από τη Θεία Ευχαριστία που τελώ στις ναούς, στη Θεία Λειτουργία, μέχρι την τελευταία μου σχέση με οποιονδήποτε χριστιανό της επαρχίας μου. Γενικά όμως, κύριε Γιαννούλη, θέλω να σας καταθέσω ότι είμαι κατενθουσιασμένος από το κομμάτι που μου έδωσε η Εκκλησία να επιμάνω ως επίσκοπος. Κατενθουσιασμένος. Αυτό δεν το λέω μπροστά εδώ, το λέω και πίσω, ότι πηγαίνω και σε άλλα διαμερίσματα επισκέπτες και στην πατρίδα μου. Εμείς κάτω εκεί οι νότιοι είμαστε λίγο πονηρούτσικοι και τα ξέρετε όλα αυτά τα πράγματα. Κάτω του αυλακίου. Κάτω από τα βλάκια που λένε. Τώρα βέβαια αυτό οφείλεται και στο ότι εσείς 80 χρόνια μετά από εμάς ελευθερωθήκατε, είστε πιο παρθενικοί ακόμα και εδώ ένιωσα περισσότερο Ελλάδα και περισσότερο Χριστό. Τα λέω και το έχω πει και πάλι. Είμαι κατενθουσιασμένος. Θα είμαι λοιπόν ευτυχής εάν τη στιγμή που θα φύγω από αυτόν τον κόσμο και κλείσω τα μάτια μου, να έρθουν να φιλήσουν το χέρι μου ο κόσμος εκεί που θα είμαι στο φέρετρο, να έρθουν να φιλήσουν το χέρι μου και να το φιλήσουν στάζοντας ένα δάκρυ ευγνωμοσύνης, όχι διότι είχα να προσφέρω τίποτα ιδιαίτερα, αλλά διότι είχα να προσφέρω μια ανοιχτή καρδιά προς όλους, δηλαδή την αγάπη με κεφαλαίο. Αυτή είναι η προσευχή μου και θα ήθελα όλοι να προσεύχονται να την πραγματοποιήσει ο καλός Θεός. Φίλες τηλεθεάτριες, φίλοι τηλεθεατές, κάπου εδώ η εκπομπή Αφετηρία με αφιέρωμα στο Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Κίτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνος, τον κύριο Αγαθόνικο, έφτασε στο τέρμα της. Ωστόσο, δεν ολοκληρώθηκε. Σήμερα παρουσιάσαμε ένα πρώτο αφιέρωμα στη ζωή και το έργο του επιμενάρχη μας. Θα ακολουθήσει ένα ακόμα αφιέρωμα στο Σεβασμιότατο που σήμερα δοκιμάζεται. Να είστε πάντοτε καλά. Γεια σας. Η πολυτέλεια διαχέεται, οι αισθήσεις ξυπνούν, οι εικόνες ζωντανεύουν. Hotel Danai and Spa Center. Χτισμένο στις ακτές του Ολύμπου, υπό το βλέμμα των θεών, το ξενοδοχείο μας ορίζει τη διαμονή σας, μετατρέποντας τη Χλιδή σε μια καθημερινή απόλαυση. Hotel Danai and Spa Center στην Ολυμπιακή Ακτή Πιερίας, Θάλιας και Εστίας Γωνίας. Τηλέφωνο 23 510 63 830.
Φύγε. Στέγες, πέργολες, ανακατασκευές. Διαθέτουμε πολυετή πείρα στο χώρο των κατασκευών και είμαστε πάντα έτοιμοι να αναλάβουμε την κατασκευή οποιασδήποτε σκεπής, κεραμοσκεπής και πέργολας, σύμφωνα πάντα με τις ανάγκες σας και το γούστο σας. Με βάση την πολύχρονη πείρα μας και την υψηλή τεχνική κατάρτιση, εγγυάται την άριστη κατασκευή, τη λειτουργικότητα της κατασκευής, την αισθητική του χώρου. Στέγες, πέργολες, ανακατασκευές, φύγε. Τηλέφωνο 2351 0 29 29 5 και 2351 0 36 511.